Καλησπέρα παιδιά, σήμερα έχουμε σε ένα ακόμα unboxing εδώ πέρα ένα προϊόν της Logitech, το Logitech G502 Proteus Core, ένα από τα καλύτερα mouse που έχει κυκλοφορήσει η Logitech μέχρι τώρα. Έχει οπτικό αισθητήρα από 200 μέχρι 12.000 dpi ρυθμιζόμενο ανά 50. Αυτή είναι η συσκευασία του, κλασική ποιότητα Logitech, άριστη. Ανοίγουμε τη συσκευασία από εδώ μπροστά, το πορτάκι, για να καλύψουμε το mouse. Μερικά στοιχεία εδώ πέρα. Αυτό που μου αρέσει στη συσκευασία είναι αυτό. Science wins. Γιατί η επιστήμη πάντα νικά. Να το ξέρετε αυτό. Αυτό είναι το ποντίκι. Προχωράμε στο unboxing της συσκευασίας. Βγάζουμε εδώ πέρα τη χατζάρα. Ανοίγουμε εδώ. Το Logitech, το Proteus Core κυκλοφόρησε στην Ελλάδα πριν από λίγο καιρό. Στην τιμή των 80 περίπου ευρώ συνήθως. Αλλά αν το ψάξετε ειδικά μέχρι αύριο μπορείτε να το βρείτε σε πολύ καλύτερη τιμή. Όσοι ξέρετε τι εννοώ ξέρετε. Ας πούμε εγώ δεν το πήρα 80 ευρώ και δεν μου το χάρισε κανείς, το αγόρασα. Γιατί κάνεις εδώ τώρα εσύ τέτοια? Ωραία, κομπλέ. Ψάξτε το. Πού μπορείτε να το βρείτε φθηνότερα. Γίνονται κάτι events αυτές τις μέρες. Ψάξτε το. Ωραία, και προχωράμε στο unboxing. Ανοίγουμε τη συσκευασία μας και από μέσα βγάζουμε, εκτός από το ποντίκι, δεν έχει κάτι άλλο εδώ, εδώ της Logitech τα χαρτιά που λένε διάφορα. Δεν μας ενδιαφέρουν αυτά. Quick Setup Guide για τα βαράκια που έχει το ποντίκι, θα τα αναφέρουμε σε λίγο, να τα δείξουμε στο ποντίκι αυτά. Και περνάμε στο ίδιο το ποντίκι. Εδώ είναι ο μαγνήτης που πιάνει το εξωτερικό του καπάκι. Αυτό το μαγνήτη πιάνει. Οκ, και προχωράμε στο ποντίκι αυτό καθ' αυτό. Στη συσκευασία μέσα έχουμε το ποντίκι. Προφανώς έχουμε το ποντίκι. Έχουμε... μισό λεπτό. Έλα καλά δύο. Τέλεια. Το ποντίκι. Έχουμε μια θικούλα πολύ εργονομική, η οποία μέσα περιέχει, αν μου καταφέρω να την ανοίξω, έτσι ανοίγει, ωραία, κομπλέ, όλα τα βαράκια που μπορεί να βάλεις μέσα στο ποντίκι. Όλα είναι από 3,6 γραμμάρια το καθένα. Θα δείξουμε σε λίγο πως μπαίνουν αυτά στο ποντίκι, θα τα αφήσουμε εδώ ανοιχτό. Εδώ είναι το ποντίκι μας, με το πλεκτό το καλώδιό του, για να μην είναι πλαστικό και να κολλάει καθώς το τραβάμε. Το καλώδιό του είναι, πόσο είναι, πόσο να είναι, πρέπει να είναι 2 μέτρα, από 1,5 μέχρι 2 μέτρα είναι περίπου. Το USB μας εδώ στην άκρη. Λέει εδώ πέρα Logitech G502 Proteus Core, για να καταλαβαίνεις στην άκρη του USB ποιο καλώδιο είναι ποιο, για να το βάλεις στον υπολογιστή. Για σχετικά μεγάλα χέρια όπως είναι τα δικά μου, δεν θα το πρότεινα για palm grip, δηλαδή να κάθεται όλο το χέρι, να πατάει η μέσα μεριά της παλάμης, να πατάει εδώ πάνω και το χέρι να αγκαλιάζει το ποντί, γιατί είναι λίγο ναι, βγαίνουν απ' έξω τα δάχτυλα. Αλλά εμένα με βολεύει γιατί εγώ προτιμώ claw grip, δηλαδή τι είναι το claw. Το χέρι ακουμπάει έτσι, δηλαδή είτε ακουμπάει αυτό το μέρος στο πίσω μέρος του ποντικιού, είτε αυτό στο πάνω, κάπως έτσι. Δηλαδή ίσα ίσα με τα δάχτυλα κουνάς το ποντίκι και όχι τόσο με όλη την παλάμη πλάτς εκεί, βαριές κινήσεις. Το ποντίκι έχει 11 προγραμματιζόμενα πλήκτρα, έχει high mass scroll wheel με ένα πολύ έτσι καθαρό κλικ που πάει τάκ, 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 τάκ και λοκάρει. Είναι πολύ βαρύ το scroll wheel, δηλαδή μερικούς χρήστες μπορεί να τους δυσκολέψει αυτό όταν θέλουν να το πατάνε μέσα. Έχει επίσης αριστερά δεξιά το scroll wheel και έχει, τώρα είναι στην κανονική στην κανονική ρύθμιση. Αν πατήσουμε αυτό το κουμπί, απελευθερώνει το scroll wheel. Αυτό είναι ένα lockdown button, δεν έχει να κάνει τίποτα με software, είναι lock, unlock, τίποτα άλλο. Και τώρα το έχουμε ψέματα. Εκεί, ωραία, τώρα το έχουμε ξεκλειδωμένο και έχει free spin. Άμα του δώσω μία, αυτό μπορεί να γυρνάει για κάνα λεπτό τώρα, γιατί έχει τόσο βάρος και είναι τόσο καλά κεντραρισμένο το κέντρο μάζας του, που ακόμα γυρνάει. Δηλαδή του δώσα μία και γυρνάει. Αυτό μου αρέσει πάρα πολύ,
για κάποια έγγραφα Word μεγάλα ή Excel, καλά εκεί στο Excel πανικός γίνεται, του ρίχνεις μία, τα αφήνεις και κατεβαίνει, σκρολάρει όλο το αρχείο, τώρα σταμάτησε, εν τω μεταξύ, σκρολάρει όλο το αρχείο και σταματάς ακριβώς εκεί που θέλεις, χωρίς να πρέπει να κάνεις ή να πατάς το down και να αρχίσει να κατεβαίνει και να γκαζώνεις κάπου στη μέση. Αυτό μου αρέσει πάρα πολύ. Πίσω έχουμε ένα πλήκτρο το οποίο κάνει εναλλαγές μεταξύ των προφίλ, των τριών προφίλ, το οποίο μπορεί να έχει ανα πάσα στιγμή το ποντίκι. Επίσης έχουμε, να πω ότι όλα τα πλήκτρα του είναι μηχανικά. Ακούστε κλικ. Όλα τα πλήκτρα είναι μηχανικά, όπως είπα. Αλλάζει αυτό μεταξύ των τριών προφίλ. Έχουμε εδώ DPI up, DPI down. Εδώ τα πλαϊνά τα ρυθμίζουμε όπως θέλουμε. Sniping button κλασικά για gaming mouse. Εδώ πέρα έχουμε ένα αυλάκι έτσι για να κάθεται ο αντίχειρας. Σε περίπτωση που δεν το γραπώνουμε το ποντίκι, έχουμε ένα απλά εκεί αφημένο το χέρι να κάθεται κάπου ο αντίχειρας. Τι άλλο, αριστερά και δεξιά από αυτή τη μεριά και από αυτή τη μεριά έχει καουτσούκ υψηλής ποιότητας και με texture, έτσι ώστε το ποντίκι να μπορείς πρακτικά να το σηκώσεις απλά τραβώντας το, δεν χρειάζεται να το σφίξεις, απλά τραβώντας το, με λίγη δηλαδή προσπάθεια, κομπλέ. Τα λεντάκια τώρα, έχουμε ένα λεντάκι εδώ, το σήμα G της Logitech, και τρία λεντάκια εδώ που δείχνουν τη συχνότητα DPI που είσαι εκείνη τη στιγμή. Με 5 λειτουργίες, νομίζω ανάβει το πρώτο, το δεύτερο, το πρώτο, το δεύτερο και το τρίτο. Και το δεύτερο και το τρίτο, όχι, αυτά είναι 4. Ή και σβηστό τελείως, δεν θυμάμαι. Κάπως έτσι πάει. Τι άλλο να πούμε για το ποντίκι. Εδώ είναι ο σένσορας ο οπτικός. Να πούμε ότι το ποντίκι διαθέτει 32-μπιτο επεξεργαστή, στον οποίο αποθηκεύονται τα προφίλ κλπ. Τι άλλο, ότι εδώ είναι τα sleepy pads, όπως τα λένε. Αυτά έχουν rating μέχρι πόσο? 20.000 χιλιόμετρα, 20 χιλιόμετρα, νομίζω 20 χιλιόμετρα αν δεν κάνω λάθος. Όχι, ψέματα, άκυρο. 250.000 χιλιόμετρα, 20 εκατομμύρια κλικ μπορείς να κάνεις με το κάθε πλήκτρο, λέει η Logitech. Τουλάχιστον 20 εκατομμύρια κλικ. Εκεί πήγαινε το 20. Μπερδεύτηκα για μια στιγμή, sorry. Λοιπόν, τα βαράκια που έλεγα πριν. Δεν ανοίγει από πουθενά το ποντίκι, μόνο από κάτω. Το πιάνεις εδώ το μπλε από εδώ και το τραβάς. Έχει μαγνήτη. Εδώ μέσα, ο μαγνήτης μαγκώνει εδώ. Το ανοίγεις και βλέπεις πού μπορείς να βάλεις τα βαράκια. Και παίρνεις τώρα εσύ ο gamer, θες να παίξεις ένα παιχνίδι που πρέπει να είναι πιο ακριβές το ποντίκι. Παίρνεις, βάζεις το βαράκι σου εδώ, ξέρω εγώ, βάζεις και ένα άλλο βαράκι εδώ μπροστά, βάζεις κι άλλο ένα, βγες βαράκι, δεν θέλει να βγει αυτό, πάρουμε άλλο, οκ, βάζεις κι άλλο ένα, εδώ, το κλείνεις, κάτι δεν πάτησε καλά, οκ. Το κλείνεις λέω, πάλι κάτι δεν πάτησε καλά, sorry παιδιά. Πρώτη φορά το βλέπω το ποντίκι έτσι από κοντά. Και ναι. Θα τα πατήσουμε μπουν καλά μέσα, εκεί. Το κλείνεις και έχεις κάνει το ποντίκι σου 10,8 γραμμάρια περίπου βαρύτερο. Και τώρα περιμένω να μου έρθει και ένα mousepad. Λογικά από εβδομάδα, όχι λογικά βασικά, Τρίτη, Τετάρτη εκεί πέρα θα έρθει μέσα. Αυτό είναι το ποντίκι. Μόλις έρθει το mousepad θα ανεβάσω μαζί με στο βίντεο του mousepad που θα κάνω unboxing, θα πω και γνώμες για μέχρι τότε από τη χρήση του G502 Proteus Core. Προς το παρόν να πω ότι έχω δει και από αλλού και από εδώ και από εκεί που το έχω δοκιμάσει και το έχω κάνει και το έχω ράνει λίγο βέβαια, όχι πολλά, λίγο. Είναι ένα εξαιρετικό ποντίκι. Όταν λέμε εξαιρετικό εννοούμε εξαιρετικό. Τι άλλο πρέπει να πούμε τώρα στα αρνητικά. Εγώ δεν βρίσκω κάποιο αρνητικό στο ποντίκι βέβαια. Ότι το scroll wheel είναι μεταλλικό
και στη μεταλλική του φύση μπορεί κάποια στιγμή αν υδρώσει το χέρι, ας πούμε τα δικά μου τα χέρια υδρώνουν λίγο από στιγμή, ώρες, όταν παίζω. Μπορεί να θέλεις να κάνεις scroll και να γλιστρείς το χέρι και να πεις έχασα το game επειδή δεν έκανα το scroll εκείνη τη στιγμή και δεν άλλαξα το όπλο. Παίζει αυτό. Βέβαια πιστεύω άμα είσαι λίγο προσεκτικός το αποφεύγεις αυτό. Και κάτι άλλο, τα λεντάκια που ανέφερα, το σήμα το G και τα 3 τα λεντάκια εδώ πέρα, είναι μόνο μπλε γαλάζιο αυτό, που είναι αυτό το χρώμα δηλαδή περίπου. Είναι μόνο αυτό το μπλε γαλάζιο. Κατά τα άλλα δεν έχω να του προσάψω τίποτα μα τίποτα άλλο. Είναι ένα εξαιρετικό ποντίκι και πιστεύω ότι αξίζει να το κοιτάξετε. Κάντε subscribe στο κανάλι για περισσότερα βίντεο, κάντε like στο βίντεο αν σας άρεσε, dislike άμα δεν σας άρεσε. Πείτε μου στα σχόλια για το ποντίκι, για mousepad. Με προλαβαίνετε βασικά, δεν έχω παραγγείλει ακόμα το mousepad. Πείτε μου τι mousepad παίζει να θέλετε να πάρω, αλλά όχι κανένα ακριβό παιδιά, γιατί δεν είμαστε για έξω τώρα. Αυτό όπως είπα το πήρα σε πολύ χαμηλότερη τιμή από όσο πωλείται. Και το πήρα από κατάστημα ήταν, ναι. Οπότε πείτε μου κάποιο mousepad αν θέλετε μέχρι 10 ευρώ, εγώ έχω ένα στο μυαλό μου, δεν λέω ακόμα ποιο είναι. Αυτά. Και πείτε μου τη γνώμη σας κυρίως για το ποντίκι, θέλω να ακούσω γνώμες. Γιατί είναι πολύ τρομερό ποντίκι από τη Logitech.